συντονίζει τις προσπάθειές του, έτσι από την πλευρά του κάνει ενωμένοι όλοι, και να φτιάξουμε τις καταστροφές, να αλλάξουμε την ψυχολογία του κόσμου, να τον πείσουμε ό,τι είχε προγραμματίσει να ψωνίσει αυτές τις ημέρες εν ώψη των εορτών των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Το ίδιο πρέπει να πράξει. Το ίδιο πρέπει και τώρα. να κατεβεί κάτω στην πόλη. Είναι ασφαλής η πόλη. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Έχουμε αποκαταστήσει τις ζημιές. Είναι καθαρή η πόλη, είναι όμορφη, είναι στολισμένη όσο καμιά άλλη. Άρα λοιπόν να κατεβούμε κάτω, να κάνουμε τα ψώνια μας, να στηρίξουμε το κέντρο, να στηρίξουμε τις επιχειρήσεις, τους επιχειρηματίες, τους εργαζόμενους στις επιχειρήσεις αυτές, ουσιαστικά να στηρίξουμε τον εαυτό μας. Ναι. Εσείς έχετε κάνει μια βόλτα όλες αυτές τις μέρες στο κέντρο της πόλης και σήμερα από τη συνάντηση που είχατε με τους φορείς, ποια είναι η αίσθηση που αποκομίσατε? Πραγματικά είναι υποτονική κίνηση αυτή την ώρα? Ναι, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι μέχρι στιγμής έχουμε μια μείωση αρκετά σημαντική στην κίνηση στο εμπορικό κέντρο της πόλης. Σήμερα ήταν τα πρώτα μηνύματα ότι άρχισε να αλλάζει η ψυχολογία και σήμερα είχαμε κόσμο στην αγορά και θέλω να πιστεύω ότι αύριο περισσότερος κόσμος, μεθαύριο περισσότερος κόσμος και όλα αυτά τα μέτρα τα οποία παίρνουμε για να τονώσουμε την αγορά θα αποδώσουν. Από τις 20 μέχρι τις 31 θα είναι ένα απέραντο πάρκινγκ οι κεντρικοί δρόμοι της Θεσσαλονίκης, μπάντες από αύριο εκεί θα να βρίσκουμε γυρίζουν. και να παρκάρουμε, ο καθένας λέει και το πρόβλημά του. Έτσι, ναι. Μπάντες θα υπάρχουν συνέχεια στους δρόμους της Θεσσαλονίκης. Πέρα από τη δημοτική μπάντα έχουμε κινητοποιήσει και τους προσκόπους, έχουμε κινητοποιήσει και άλλες 2-3 μπάντες, δεν είμαι πρόχειρος. Ο Βασίλης Ογάκης έχει κάνει όλες τις σχετικές επαφές. Έχουμε πάρει δηλαδή μια πλειάδα μέτρων έτσι ώστε να δώσουμε πάλι ένα ωραίο χρώμα στη Θεσσαλονίκη μας, που είχαμε δώσει ένα εξαιρετικό χρώμα, διότι όπως ξέρετε πρώτη μεταξύ των πρώτων ανάψαμε το δεντράκι μας και το καραβάκι μας την 1η Δεκεμβρίου και κατέβηκε όλη η νεολαία και όλη η Θεσσαλονίκη. Ανταποκρίθηκε όλος ο κόσμος, στην πλατεία Αριστοτέλους. Ξεκινήσαμε πάρα πολύ ωραία, ήρθαν όμως αυτά τα τραγικά γεγονότα. Δυστυχώς. Αυτό το κλίμα λοιπόν πρέπει να επαναφέρουμε. Έτσι ακριβώς. Άρα το μήνυμα είναι όσες αγορές προγραμματίζαμε να κάνουμε, το ίδιο να κάνουμε και τώρα. Και από το δημοτικό ραδιόφωνο και τη δημοτική τηλεόραση από σήμερα το πρωί μεταδίδονται σποτάκια, γιορτές στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Χριστούγεννα στο κέντρο, Πρωτοχρονιά στο κέντρο κτλ. Καλούμε όλες τις Θεσσαλονικείς και τους ταξιδιώτες και αυτούς που βρίσκονται περιφερειακά της Θεσσαλονίκης να κατεβούν στο κέντρο να στηρίξουμε την πόλη μας, την πανέμορφη. Κύριε Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας στο δελτίο.